Θα τη δέσουμε πάνω στη σκάλα εκεί πέρα μάλλον. Στο φάρο πάνω κάπου. Τα σύνορα εκεί που κάμανε που χωρίσατε τη θάλασσα είναι δυνατόν. Είναι το κοντινότερο σημείο γι' αυτό. Απίστευτο πράγμα. Το χωρίσατε τώρα. Το σκηνή ανα... Ναι. Δεν πάει αλλού, παιδιά. Οκ. Ναι, προς τα εκεί. Προς τα εκεί να φαίνεται. Από εκεί, Γιάννη. Προς τα εκεί. Βγάλω έτσι. Ναι, θα τη βγάλεις έτσι να βλέπουν από εκεί που έρχονται. Όχι πάνω από τη σκάλα, βάλ' την από το άλλο κυκλούδωμα. Βγάλω και το βάλω εδώ. Ναι. Πρέπει να κάνω. Πού είναι που σε λέγανε. Εγώ έλεγα να τα αφήσουμε εδώ αυτό. Το ίδιο σκηνικό. Ζήτω το έθνος! Για 5 άτομα τώρα. Και πάλι καλά. Καφέ, Αίμα, τιμή, Χρυσή Αυγή! Αίμα, τιμή, Χρυσή Αυγή! Λαός, στρατός, εθνικισμός! Λαός, στρατός, εθνικισμός! Έξω οι ξένοι απ' την Ελλάδα! Έξω οι ξένοι!